Γεια σας παιδιά. Γεια, σήμερα θα κάνουμε το part του 2 Minecraft στον κόσμο με το survival. Ναι. Αλλά έχουμε ζήσει μέχρι τώρα 3 μέρες. Βάλε τα πράγματα που δεν θέλεις στο σαντούκι. Γεια χαρά είναι. Γεια σου Creeper, πάω να φύγω για να ανατιναχτείς την αμέσως. God mode, άνοιξε το God mode. Γρήγορα. Οκ. Το άνοιξε. Το άνοιξε. Ναι. Γιατί τώρα ένιωσα κάποιος να με χτυπάει και γι' αυτό είπα να βάλεις το God mode. Οκ. Βάζω αυτά που δεν θέλω τα πράγματα. Αυτό δεν το θέλω. Θέλω να σβήσω αυτό εδώ πέρα. Δεν θα βάλω κάτι άλλο. Οκ. Βασικά stop, όχι. Δεν θα φύγουμε ακόμα γιατί θέλω... Κοίταμε. Σε βλέπω. Φοράω σιδερένια armor όλος. Ναι. Εσύ τι είναι, εσύ Εγώ. Όχι, δικά μου σίδερα είναι αυτά. Τι λες, αφού τα πήρα από το... Αφού έχουν και πιο λεγόμενο ένα. Αφού το χάλασες από τη σιδερένια άρμορ. Θα με τρελάνεις τώρα, δηλαδή νομίζεις ότι πώς να σου τα έκλεψα. Τα πήρα από τη σπηλιά. Δεν σου είπα τα σίδερα. Αυτό μου είπες. Ακατέργα το σίδηρος. Όκολο. Δηλαδή αυτό θεωρείται, ούτως ή άλλως αυτό θεωρείται και κάπως σίδερο. Για να το φορέσω το μου. Ακουκουέρ. Απόκτηση. Πάρε αυτά που σου... Πάρε αυτό. Μου έδωσες μόνο τις μπότες. Πάρε και αυτό. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, αυτά είναι. Κοίταμε, είμαι γεμάτος. Τώρα πάω εδώ, βάζω αυτά που δεν χρειάζονται. Να βάλουμε κρεβάτια. Ναι, περίμενε. Ναι, αλλά πάνω θα βάζουμε τα τέτοια μας. Αυτά που πήραμε από τη σπηλιά. Οκ. Εγώ έχω κίτρινο κρεβάτι, δικό μου θα είναι, Οκ. Και πρέπει να βάλω crafting table κάπου. Αυτό είναι το δικό μου crafting table. Δικό μας είναι και αυτό. Όλοι δικά μας. Stop, δεν το σκέφτηκες καλά γιατί πρέπει να σπάσουμε αυτό, κοίτα κανονικά πως πρέπει. Αυτό το κρεβάτι μου, δώσε. Περίμενε να σου δείξω γιατί δεν μπαίνει το δικό μου. Περίμενε, σου λέω δεν μπαίνει το δικό μου. Εδώ το δικό σου, εδώ το δικό μου. Και πού θα είναι το σεντούκι μου? Το σεντούκι εδώ είναι, τα σεντούκια. Το σεντούκι μου. Αυτά τα δύο είναι για εμάς, δηλαδή
Δεν θα έχουμε δικά μας σεντούκια. Πώς θα τα ξεχωρίζουμε, αφού θα βάζω πράγματα που τα χρειάζομαι στο σεντούκι και μπορεί να μου τα πάρεις. Γι' αυτό δεν θα μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε. Καλά, δηλαδή αυτά που θέλεις βάλ τα πάνω τότε. Στο πάνω σεντούκι. Αυτά είναι τα δικά μου σεντούκια. Εδώ θα βάζουμε αυτά που πήραμε από τη σπηλιά. Στο κάτω. Εδώ είναι το κρεβάτι μου και έχω δίπλα τα σεντούκια μου, όμως αυτά τα σεντούκια είναι δικά μου. Βάλε το άσπρο για σένα, για να το ξεχωρίζουμε. Έβαλα. Θα το ξεχωρίζουμε άσπρο. ότι από εδώ... Αφού σου είπα ότι εδώ θα βάζεις τα πράγματα. Στο πάνω. Το δικό μου σεντούκι. Αυτό εδώ πέρα το πάνω. Ναι. Για να δω. Θα βάλω και κάποια πράγματα που τα έχω χρησιμοποιήσει. Θέλω να δω κάτι. Μη μου πεις τώρα ότι βάζω πέτρα για κανένα λόγο. Γιατί βάζεις πέτρες? Σου είπα να μην με ρωτήσεις. Όχι, δεν μπορούμε. Μην βγεις έξω. Παίρνω τα σεντούκια που έχεις βάλει και τα βάζω πάνω από τα κρεβάτια. Stop. Μήπως να βγάλουμε αυτό? Δεν το θέλουμε. Δεν πάω καλά. Πώς τα βάλε? Έχω ένα τόξο που είναι πολύ καλό. Τι έχει? Είναι πράσινη η ζωή. Πράσινη η ζωή του, τι εννοείς? Κατάλαβα. Το τόξο. Νόμιζα ότι έχει καλή δύναμη, εννοούσες. Όχι! Ευτυχώς που δεν χτύπησε το σπίτι μας. Ναι. Όταν θα έρθει το πρωί που θα έρθει τώρα, κάπου τώρα, θα πάμε στη σπηλιά. Εντάξει. Εγώ θα φτιάξω τώρα εδώ. Καλύτερα να το κάνουμε. Σπάω αυτό, σπάω το τέτοιο. Πάω να σπάσω χώμα. Πού να το βάλω? Εκεί όχι, γιατί έχει το τέτοιο. Σκέφτηκα να σπάσουμε αυτό το σεντούκι, γιατί έχει και κάτω σεντούκι. Να βάλουμε εδώ το τέτοιο. Το δικό μου. Εννοούσα crafting table. Γιατί έχω 3 crafting tables για κάποιο λόγο. I don't know. Γιατί έχω τόσα crafting tables? I don't know, σου είπα. Το ξέρω. Το άκουσα. Και εδώ θα είναι τα σεντούκια. Έχω μπερδευτεί, μία λέω σεντούκια, ήθελα να πω crafting tables. Βάζω εδώ. Θα φτιάξω. Κι άλλο. Είδατε
θα κάνω. Κοίτα. Τι φτιάχνω. Έχεις crafting table στο... Ωραία ιδέα. Ναι. Αν έχω crafting table στο inventory. Στο inventory, ναι. Όχι. Crafting table να έχω. Έφτιαξα τώρα, τι το θες. Οκ. Γιατί για τη σπηλιά, άμα σου σπάσει κάτι. Όχι, δεν θα μου σπάσει κάτι. Καλά. Ούτως ή άλλως, για ποιο λόγο χρειαζόμαστε 3 crafting tables στο τέτοιο, στο σπίτι μας. Να ξέρω. Θα έχουμε ένα. Στο εκεί πέρα στο υψικάμινο πάρε τα καρβουνά σου. Γιατί? Πάρτα, γιατί μπορεί να ψήσω εγώ. Πάρτα. Όχι. Θα σου κάνω δώρο, θα βάλω σε κάθε τέτοιο, θα βάλω 10. Όχι, δεν χρειάζεται. Μην το κάνεις. Δεν χρειάζεται. Καλά, απλά άστο. Εγώ σκέφτομαι τι να κάνω με το τέτοιο. Με ποιο? Με το που να βάλω το κοφτής πέτρας. Δεν τον έχω. Βασικά σκέφτηκα. Βάζω εδώ 2 σεντούκια και θα βάλω αυτό το κοφτή πέτρας πάνω σε ένα σεντούκι. Το έβαλα. Okay. Να σπάσουμε να πάρουμε τα φαγητά από τις φάρμες για να πεθάνουν οι villagers από φαγητό. Οκ. Τα έχουν πάρει. Τα έχουν φτιάξει, θέλω να πω. Πάρε. Κοίτα τι τρόπο έχω. Άμα βλέπεις έτσι τα καρότα, άμα τα σπάσεις θα πάρεις ένα καρότο. Αλλά άμα σπάσεις τα καρότα που είναι ήδη, που είναι μεγάλα, θα πάρεις 2 καρότα. Εγώ θέλω να χαλάσω το village. Γι' αυτό πάω εδώ πέρα. Να πλημμυρίσω. Οκ. Οκ. Κοίτα η λιμνούλα που θέλουμε να παίρνουμε νερό. Κοίτα που είναι. Πού είναι? Κοίτα που είναι. Εδώ. Έχουμε μία λιμνούλα. Εδώ. Οκ. Τώρα, παιδιά, θα πάμε στη σπηλιά. Αλλά πρώτα να φτιάξω εγώ σιδερένιο πίκαξ. Και θα πάμε. Οκ. Οκ. Πάω να σπάσω ξύλα. Οκ. Βασικά πάω να σπάσω δέντρα. Τι θέλω να πω. Οκ, έφτιαξα. Βάζω εδώ πίσω τα σίδερα και βάζω αυτά που δεν θέλω εδώ στο σεντούκι και το κάρβουνο αυτό. Το δικό μας βάλτε, οκ.
οκ. Αφού είχες πει πριν λίγο ότι είχες πει πριν 5 λεπτά ότι θέλεις να έχουμε ξεχωριστό και σου είπαν ότι το σεντούκι σου θα είναι πάνω από αυτό που έχω εγώ. Κάτσε. Μην κάνεις κάτι, μην βάλεις πράγματα στο σεντούκι μου και μην πάρεις κάτι, οκ. Οκ. Μην πάρεις. Για να δω ότι δεν παίρνεις από το δικό μου σεντούκι. Δεν παίρνεις. Τι παίρνεις από το σεντούκι μας? Λέω άμα βάλω καρότο ή όχι. Έτσι. Οκ. Έρχομαι. Πάμε στη σπηλιά. Κοίτα. Τι κάνω? Εδώ. Και τώρα πάμε σπάσει το δέντρο. Εγώ θα σπάσω το ξύλο από τη φάρμα. Πας. Γίνεται τσουνάβι στο village. Είπα τσουνάβι. Αφού... Δεν γίνεται. Είπα τσουνάβι. Το άκουσα. Ενώ ότι γίνεται εδώ τέτοιο. Βοήθεια. Εγώ τα έχω όλα σιδερένια. Εσύ τα έχεις όλα σιδερένια? Όχι. Πάμε. Εγώ θα βάλω πέτρα για να βγάλω το νερό. Για να δούμε τι θα γίνει. Καλά. Βασικά και εγώ θέλω πέτρα για τη σπηλιά. Εγώ δεν είπα ότι θέλω πέτρα. Ναι, το ξέρω. Είπες ότι θέλεις πέτρα για να σκοτώσεις το νερό. Ναι, αυτό είπα. Βασικά αυτό είναι. Σκυμπιντήλα. Και θα λένε οι villagers όλα, γιατί εξαφανίστηκε μια φάρμα? Πώς γίνεται αυτό? Πέτρα. Ακολούθα με τώρα που θα πάω. Βλέπεις πως θα πάω, Όχι. Για να δω. Νυχτώνει. Εντάξει, δεν θα γίνει. Γι' αυτό σου είπα να έρθεις πιο γρήγορα στη σπηλιά. Γιατί τώρα θα έχουμε... Μπορεί να έρθει η μάγισσα πάλι. Και δεν θέλω να σκοτωθώ πάλι. Δεν θα σκότω. Έλα, πού είσαι? Κοίτα που είμαι. Πού είσαι? Είσαι στη... Πρώτα βλέπεις που είμαι. Όχι. Ψάξ. Μόλις εμφανίστηκαν
4 ζόμπι. Σε ρωτάω, βρες με. Τώρα πάω τα σε βρω. Εκεί που... Πήγαινε εκεί που είναι η φάρμα που σπάσαμε. Οκ, πάω. Πήγα. Και κοίτα που είναι το nickname. Γιατί πας εκεί? Γιατί εκεί έχει και πέτρα, έχει πέτρα πολύ και πήγα να σπάσω. Α, οκα. Πήγαινε να σπάσεις πέτρα. Εγώ πάω στο σεντούκι μου για να αφήσω πράγματα. Οκ. Α, έπεσα. Πήγαινε εκεί να σπάσεις πέτρα γιατί ήθελα να πάρω κάρβουνο και έπεσα. Α! Το χαλίκι. Έπεσε το χαλίκι και σκοτώθηκα. Εγώ θα κλείσω όλα τα γυαλιά από το σπίτι μας για να μην μας δει κάποια μάγισσα. Οκ. Και μετά έρθει στην πόρτα μας και μετά δεν θα μπορούμε να βγούμε. Έλα εδώ το creeper να μου φέρεις. Μου φέρε πολύ λίγο πέτρα. Τώρα θα πάμε στη σπηλιά. Κάτσε, δεν είμαι έτοιμος να αφήσω πράγματα. Τα crafting tables θα χρειάζομαι. Αυτά δεν τα χρειάζομαι. Μόνο ένα crafting table. 2 crafting tables χρειάζομαι. Γιατί 2? Γιατί μπορεί να το χάσω. Γιατί το έχω χάσει μια φορά. Ένα crafting table, το όμως το έχω βρει. Στο village το είχες χάσει. Και εγώ το είχα βρει, αλλά δεν το πήρα. Και εγώ όταν το είχα δει είπα, σαν να είπα, δεν με νοιάζει, πάω να φύγω. Αλλά κανονικά τι είπες? Δεν ξέρω τίποτα. Δεν θυμάσαι? Δεν θυμάμαι. Άντε φύγετε από εδώ ζόμπι. Θέλω να σπάσω το σταυρό. Ποιο σταυρό? Που έφτιαξα εγώ από... Creeper, μην έρθει στο σπίτι μας. Άντε φύγε από εδώ ζόμπι. Φύγετε από εδώ ζόμπι. Σβήνω τη σκάλα. Πάμε. Μήπως θα πάμε εδώ πέρα σε αυτή τη σπηλιά? Δεν είναι σπηλιά. Το ξέρω. Καλά, έχω... Το χαλίκι μπορεί να μας χρησιμοποιεί να χρειαστούμε. Ρε, μου είχε πέσει στο κεφάλι γιατί κατά λάθος έσπασα ένα χαλίκι και μετά για κάποιο λόγο μετά σπάσανε όλα τα χαλίκια, πέσανε.
στην κεφάλα. Ναι. Έχω φτιάξει... Όταν... Τι ψάχνεις? Κοίτα, νομίζω πρέπει λειτουργία. Πρέπει να το ρίξεις. Όχι, έχω τέτοιο στο σπίτι. Έχω τέτοιο που παίρνεις. Για να φτιαχτεί. Που μπορείς να φτιάξει. Πυρόλιθο. Σου είπα ότι έχω στο σπίτι. Για μένα. Καλά. Ρε, έχω ένα στάκι και 19 πέτρα. Έλα πάμε. Γιατί μπορεί να έρθει μάγισσα και μετά ρίπ. Εγώ θα φτιάξω ξύλα. Πάμε γρήγορα στο σπίτι να αφήσουμε πράγματα. Οκά. Πριν έρθει η μάγισσα και μας σκοτώσει. Ναι. Έχω στάμινα, έχω. Ζόμπι, τρία ζόμπι. Μην έρθει στο σπίτι μας, γιατί θα σκοτωθεί το σπίτι μας, γιατί κοντά έχει κρίπερ. Βασικά ξέρω τι θα κάνω. Κρίπερ, κακολούθαμε. Κρίπερ. Θέλω να σκοτώσεις ένα σπίτι. Και εγώ πάω στο σπίτι. Θέλω να σου δείξω ένα σπίτι που θέλω να το σκοτώσω. 2 creepers. Ελάτε να σκοτώσουμε το σπίτι. Μάγισσα! Δεν αντέχω, πεθαίνω. Σου είπα ότι δεν θέλω να... Τώρα πεθαίνω, εξαιτίας σου πεθαίνουμε. Σου είπα να πάμε το πρωί, εσύ δεν ήθελες. Τη σκότωσα. Και τώρα έχω λίγη ζωή. Αφού έχεις God mode. Και τώρα είναι πρωί. Τι πρωί, δεν είναι τώρα πρωί. Φύγε από εδώ. Φύγε, θα πεθάνω. Το God mode δεν μας βοηθάει με τη μάγισσα. Δεν πάει καλά το παιχνίδι. Πες μου, τελειώνει και μου σταμάτησε στη μία ζωή. Τελείωσε το τέτοιο. Έχω μία ζωή. Δεν φτάνει που σε έσωσα. Εμένα. Ναι, σκότωσα τη μάγισσα για να μην πεθάνει. Για να μην πεθάνουμε. Για να μην πεθάνεις. Όχι, για να μην πεθάνουμε και οι δύο. Γιατί παραλίγο να πεθάνεις εσύ. Πες ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Αλλιώς θα πεθάναμε και θα χάναμε όλα τα πράγματά μας. Ναι. Τώρα πάμε. Γιατί είναι πρωί. Βασικά που πήγε... Να το. Πάω στο σεντρίκι να αφήσω πράγματα. Δεν χρειάζομαι αυτό. Τα ξύλα τα χρειάζομαι. Τώρα θα το φτιάξω αυτό. Θα αφήσω. Θα στείλω. Μια χαρά είναι. Είμαι έτοιμος. Πάμε. Περίμενε. Πάμε. What the... Κοίτα μια ιδέα που έχω. Όχι, η πιο εύκολη ιδέα είναι αυτή. Απλά να τον...
τώρα πεθαίνει. Πάμε. Στο πού είναι? Ακολούθαμε. Εδώ έχω φτιάξει τη σκάλα. Α, εδώ είναι. Κατέβα από τη σκάλα, οκ. Ναι. Κάτσε πρέπει... Α, χαρά. Εδώ πρέπει να σπάσουμε έτσι. Μια χαρά είναι η σκάλα, σωστά. Ναι. Όχι, μην έρθετε στη σκάλα, creepers. Πέφτω για να μην έρθουνε. Αφού δεν έχει σκάλα για να ανεβούνε. Πάνω. Έχει κάτι εδώ? Πρέπει να σκοτώσω τον creeper, γιατί αν ανατιναχτεί θα χαλάσει τη σκάλα. Αυτό σου είπα. Πρέπει να κάνω πολύ ήρεμα. Το ίδιο πράγμα σου είπα με σένα. Ανατινάχθηκαν όμως. Δεν. Όχι. Εγώ θα πάρω. Δεν έχεις κι άλλα για να ανέβεις. Πώς θα σου φτιάξω? Έλα. Έλα, κατέβα. Φτιάχνω σκάλα για να κατέβει. Για να κατέβουμε. Εδώ τι έχει? Φυσικά δεν έχει τίποτα. Πάμε. Θα βάλω σεντούκι. Θέλεις πού? Πού? Θα βάλω κάτω. Εδώ πάμε. Καλημέρα, ζόμπι. Για να δούμε τι έχει εδώ. Οι ζόμπις πέσανε κάτω. Θα φτιάξω σεντούκια. Εγώ θα φτιάξω σκάλα για να κατεβαίνουμε στο διαμέρισμα. Κοίτα τι θα κάνω εγώ. Θα φτιάξω σεντούκι, 2 σεντούκια για να έφτιαξα 3, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Θα έχουμε 3. Καλύτερα να έχουμε 4. Και εκεί πέρα σε αυτά τα σεντούκια που είναι στη σκάλα εκεί για να κατέβουμε στο τέτοιο, για το... θα έχω βάλει τέτοιο. Εκεί αυτά τα σεντούκια θα είναι για να έχουμε... Δεν ξέρω πώς θα το... Φύγετε, ζόμπι. Θέλετε να σας σκοτώσω? Να, πάρτε σκοτωμό. Σας έκανα gifts σκοτωμό. Πάμε εδώ. Όχι, δεν θέλουμε εδώ. Torch. Πιο κάτω. Έρχομαι. Πού είσαι? Με έχω φτιάξει σκάλα για να έρθεις. Από ποια πλευρά? Θα δεις. Τώρα ανεβαίνω. Stop. Εδώ πρέπει να κάνουμε έτσι.
Βλέπεις το nickname μου? Ναι, όμως δεν καταλαβαίνω πώς. Έλα, κοίτα. Ανεβαίνεις εδώ. Πας εδώ. Πας από εδώ. Περίμενε. Πάω από εδώ. Πάμε εδώ. Έπεσα, αλλά μπορείς να κατέβεις. Γιατί φτιάχνεις σκάλα από εδώ? Τι κάνεις? Αφού από εδώ. Να, κοίτα. Εδώ αυτή η σκάλα τι είναι? Πάμε εδώ. Εδώ δεν έχω εξερευνήσει. Καρβουνό. Όταν βάζουμε αυτά τα τόρτ σημαίνει πως θα πηγαίνουμε εκεί. Ναι. Ότι εκεί έχουμε πάει. Rip torch. Rip ένα torch. Γιατί πεθαίνουν τα τόρτ? Από creeper πέθανε το ένα. Πήγετε creepers. Πόσοι creepers? Έχω μόνο ένα τόρτ. Εγώ έχω 29. Λάπης. Τι λάπης? Λαζουρίτης. Λάπης. Εγώ θέλω να το σπάσω γιατί έχω λίγο. Έλα. Έχω πολύ λίγο. Έχω μόνο 4 ράβδο σιδήρου. Ναι, αλλά εσύ έχεις φτιάξει ήδη άρμορα από σίδερο. Εγώ δεν έχω φτιάξει. Έχω φτιάξει μόνο σιδερένια. Γιατί μου τα πήρες όλα? Δεν σου πήρα. Φέρτε αυτά που μάζεψες τα σίδερα. Αυτά θα τα πάρω εγώ. Εγώ δεν έχω φτιάξει ούτε άρμορ, δεν έχω φτιάξει. Γι' αυτό... Δεν είσαι δίκιος. Και εσύ δεν είσαι δίκιος. Εξαιτίας του... Έτσι. Για να δούμε. Ποιος το έκανε? Εσύ? Εγώ. Αν δεν πάει σκελετή θα σε κάψει. Μη χαλάς τζάμπα το τέτοιο. Τώρα το χαλάς τζάμπα. Για να σκοτώσεις τέρατα. Έτσι. Σίδερο θα το πάρω. Το πίσω. Σίδερο. Σταμάτα να φωνάζεις για το σίδερο. Εγώ δεν έχω φτιάξει ούτε καπέλο σιδήρου. Σιδήρου. Σιδέρινο
Κράνος λέγεται. Ναι, δεν πάω καλά. Και τότε αυτά που σου τα έδωσα, γιατί σου τα έδωσα? Που λες ότι δεν έχεις ούτε καν armor. Τι είναι αυτά που σου δώσα? Δεν είναι armor, θα με τρελάνεις. Εσύ έχεις όλη την armor, εγώ δεν έχω όλη την armor. Έχεις μισή armor. Άστο. Κανονικά δεν είμαι max armor. Τι είναι αυτό το Iron? Μου στείλε κάτι το Xbox Iron Man. Βίκτορ, Τι? γιατί μου στείλε το Xbox Iron Man? Το Γιατί Minecraft. το πήρες? Iron Man. Το Minecraft σου το έδωσε. Achievement. Γιατί? Πέρε το ένα torch που μου σπάσε. Φέρ το. Έχει γίνει χαμός εδώ. Πού είμαστε? Δεν ξέρω. Είμαστε πολύ κάτω. Ναι, το ξέρω αυτό το σημείο. Είχαμε πάει. Diamond. Το πήρα. Άντε φύγε από εδώ, ζόμπι. Γερμανία vs Ρωσία. Κέρδισε η Ρωσία. Οκ. Βασικά ήταν ρωστική αυτοκρατορία, γιατί φορούσε armor και κάτι καρτούσε. Οκ. Βασικά ήταν ολόκληρη armor, γι' αυτό. Ολόκληρη armor είναι... Ολόκληρη armor ξέρεις ποια είναι? Ολόκληρη armor είναι Ρωσία. Πήρα achievement diamonds. Ο σκελετός αν έχει και armor είναι Σοβιετική Ένωση. Άμα έχει max armor και κρατάει κάτι είναι Κίνα και Ρώσικη αυτοκρατορία. Αφού πάντα κρατάει κάτι ο σκελετός. Όμως αυτός εδώ πέρα δεν είναι max, γιατί δεν φοράει μπότες. Οπότε είναι Σοβιετική Ένωση. Ναι. Είχε γίνει πόλεμος Γερμανία vs Σοβιετική Ένωση. Όλοι οι Γερμανοί να τις δούς. Άμα βρω diamond θα σου πω να τα πάρεις. Θα σου πω να με ακολουθήσεις και να τα πάρεις. Γιατί το ένα το έχω πάρει. Εγώ πρέπει να πάρω το δεύτερο. Ναι. Θα πάρω το... Άντε φύγε από εδώ, Ρωσία, δεν θέλουμε πόλεμο. Φύγε! Το σκότωσα. Τι γίνεται, κι άλλος Ρώσος. Τώρα θα δεις τι θα πάθεις. Γερμανόφιλοι. Όχι, απλά άκουγα έξω από εκεί που ήμουνα ότι κάποιος Ρώσος
στέλνει πυρηνικές βόμβες. Για να δούμε τι έχει στην άλλη πλευρά. Έχει... Δεν έχει τίποτα. Όχι. Ο σκαστόπεδο τι είναι? Τίποτα. Εγώ δεν χρειάζομαι πέτρα γιατί έχω πολύ πέτρα. Στο μανταρίνα. Да. Για να δούμε τι έχει εδώ. Εδώ είναι πολύ κάτω βλέπω. Πάω στο πολύ κάτω. Πώς κατάλαβε η Ελληνίδα πως είμαστε Έλληνες? Εδώ είναι το σημείο που είχες πει ότι έχει πολύ νερό και είχες πάει εκεί και είχες έρθει και ήταν από το προηγούμενο βίντεο. Πώς πέθανε? Σε μένα. Τι πες? Γιατί τελειώνει. Μην έρθεις σε μένα γιατί εκεί πέρα τελειώνει. Πού? Εμάς. Εκεί που είσαι. Κατάλαβα. Εκεί που είσαι τελειώνει. Ναι, όμως τώρα ανεβαίνω. Έχει λάβα εκεί. Ναι. Δηλαδή στο άλλο επεισόδιο θα φτιάξουμε κουβά και θα πάρουμε λάβα και μετά θα φτιάξουμε κι άλλον έναν για νερό. Και μετά θα φτιάξουμε τέτοιο για να παίρνουμε πέτρα. Πόσα λεπτά είναι το βίντεο? 47 λεπτά. Να το βλέπουμε? Όχι ακόμα, σε λίγο. Μπορεί σε 5 λεπτά τουλάχιστον. Καλά. Όμως μόνο 5 λεπτά, παραπάνω όχι. Οκ. Ναι, αλλά με έχουν τρελάνει αυτά τα ζόμπι. Κάτσε, πού είσαι? Γιατί βλέπω το nickname σου τόσο μακριά? Εγώ δεν το βλέπω ούτε καν. Το βλέπω και εγώ μακριά το nickname σου. Να ανέβω λίγο πιο πάνω. Βρήκα τη λάβα, αλλά θέλω να πάω από εκεί. Τι έχει από εκεί? Δεν είναι αυτή η λάβα που σου λέω ότι εκεί δεν είναι αυτή. Γιατί? Είσαι στη λάβα? Όχι. Είσαι κοντά στη λάβα? Γι' αυτό. Και δεν φαίνεται η λάβα, όμως το nickname σου δεν φαίνεται. Καλά, είσαι μακριά βλέπω. Γιατί έχεις φύγει? Έρχεσαι. Βλέπω λίγο έρχεσαι. Εδώ θα έρθουμε πάλι. Νομίζω δεν είναι η λάβα. Τι πες? Δεν πάω καλά. Τι? Νομίζω όχι, άκυρο. Οκ. Νομίζω ότι εδώ? έλεγα ότι δεν πάω καλά. Έριξα την πέτρα, όμως κανονικά δεν την έριξα. Γι' αυτό είπα άκυρο.
Εγώ έχω πάρα πολύ πέτρα. Εδώ θα φτιάξω σκάλα γιατί δεν θα μπορούμε να ανεβαίνουμε. Να κατέβουμε και να ανεβαίνουμε. Όπα, βλέπω torch για να τα ακούσεις. Νομίζω ότι είσαι κοντά μου, γι' αυτό βλέπεις torch. Βρήκα μία λάβα. Δηλαδή είσαι πολύ κοντά μου. Καλά, πού είσαι? Όπα. Είσαι κοντά μου τώρα, είσαι κοντά μου. Μην κάνεις. Hello. Αμερική και Γερμανία. Άστε με ζόμπι να φτιάξω τη σκάλα. Ο χολέρα. Είσαι εσύ εδώ. Okay. Έχουμε πάει πολύ κάτω. Δηλητηριώδες, δεν πάω καλά. Redstone. Έφαγα δηλητηριώδες, δεν πάω καλά. Τι δηλητηριώδες? Γιατί μου δείξε ότι πεθαίνω. Δηλαδή, παιδιά, τα δηλητηριώδες. Έχεις ακόμα ανοιχτό βίντεο? Ναι. Και παιδιά, δηλαδή τα δηλητηριώδες δεν λειτουργούν στο God mode. Σε σκοτώνουν τα δηλητηριώδες. Ναι, δηλαδή η μάγισσα έχει δηλητηριώδες φίλτρο. Ναι. Φίλτρο. Και το πετάει. Ναι. Και μετά κάνει και πεθαίνει και αυτή, νομίζω. Άμα θέλεις πάρε τα σίδερα. Πάρε τα σίδερα άμα θέλεις. Γιατί εγώ δεν ξέρω πόσα σίδερα έχω, τώρα θα δω. Νομίζω ότι έχω πολλά. Εγώ έφτιαξα torch. Εγώ έχω λίγα torch. Έχω 4. Έχω τόσο. Πάρτο. What? Τι? Έχεις 2 διαμάντια για κάποιο λόγο. Οκ, το άλλο φέρτο μου εμένα. Γιατί? Έχεις βρει δεύτερο? Όχι. Δεν μπορώ να μείνω με ένα. Καλά. Αλλά όταν βρεις κι άλλο ένα, να μου το δώσεις. Θα το δώσω. Εμένα σε λίγο θα μου χαλάσει το πίκαξ και δεν θα έχω. Και εμένα είναι με κόκκινη ζωή. Εμένα είναι με πορτοκαλί. Όπα. Gold. Κόκκινο πορτοκαλί είναι εμένα. Diamonds. Μου έγραψε το Xbox. Το Minecraft. Σου δείχνει ότι είναι το Xbox, αλλά κανονικά είναι Minecraft. Βρήκα διαμάντι. Τώρα θα σου το φέρω. Οκ. Έχω τρελαθεί εδώ με τα torch. Έχω χαλάσει όλα τα torch περίπου. Πάρτε. Το πήρα. Τώρα πόσα διαμάντια έχεις? 2. Και εγώ έχω 2. Οπότε είμαστε τώρα μια χαρά. Γιατί δεν παίρνεις σίδερο καθόλου? Τελείωσαν τα 5 λεπτά. Οκ, αλλά να κάνουμε κι άλλο λίγο. Παιδιά, τώρα θα τελειώσει το βίντεο.
Bye. Όχι ακόμα. Σε ένα λεπτάκι θα τελειώσει το βίντεο. Και θα βγει σε λίγο το part 3. Μπορεί αύριο ή μεθαύριο. Αλλά το πιο πιθανό μπορεί να βγει και σήμερα. Όχι, δεν θα βγει σήμερα. Τότε αύριο. Το πιο σίγουρο είναι πως θα βγει αύριο. Ναι, γιατί είναι Κυριακή. Τώρα θα μου πεθάνει η πίκαξ, το πίκαξ. Τσιπί, τσαπά, τσαπά. Ρουβί, βαδά. μην το καταραγούδας. Είναι κόκκινη η ζωή του πίκαξ. Γιατί? Πάρε σίδερο. Γιατί τραγουδώ το θάλασσο. Ποιο, το τσίπι τσίπι? Γιατί το λες? Θα πάμε copyright. Άμα λέω μόνο το ένα γράμμα, κανονικά. Πάρε σίδερο επιτέλους. Θα σκάσω. Δεν πάω καλά. Τι έγινε? Είπα θα σκάσω. Οκ, σπάσε σίδερο. Πού να το βρω? Τώρα, сейчас. Εδώ. Τραγουδώ μια μουσική που δεν υπάρχει. Οκ. Έσπας αυτό το σίδερο. Παιδιά, τώρα θα τελειώσει το βίντεο δυστυχώς. Bye. Bye, παιδιά. Ναι, bye παιδιά. Τώρα παιδιά θα τελειώσει το βίντεο και γεια παιδιά. Γεια.